εποχή μας ο τομέας της τεχνολογίας αποτελεί ένα από τα πιο κερδοφόρα και ταχαίως αναπτυσσόμενα πεδία για έβρεση εργασίας. Όσο η τεχνολογία αναπτύσσεται, τόσο περισσότερες είναι οι θέσεις εργασίας που προκύπτουν, οι οποίες προσφέρουν καλές απολαβές και δυνατότητες συνεχούς εξέλιξης. Ένα από τα πλέον ξεχωριστά επαγγέλματα που συνδυάζει τη φαντασία, τη δημιουργικότητα και τις γνώσεις προγραμματισμού είναι αυτό του Video Game Developer. Εάν σας ενδιαφέρει αυτός ο τομέας, στο παρακάτω βίντεο παρουσιάζεται το πώς μπορείτε να γίνετε Video Game Developer και να επιτύχετε σε αυτή τη θέση. Οι Video Game Developers, γνωστοί και ως προγραμματιστές βιντεοπαιχνιδιών, χρησιμοποιούν γλώσσες προγραμματισμού για να ζωντανέψουν δημιουργικές έννοιες. Ο κώδικάς τους μετατρέπει τις ιδέες σε παιχνίδια για υπολογιστές, κινητά τηλέφωνα και προγράμματα περιήγησης ιστού. Είναι η τεχνική πλευρά της ομάδας παραγωγής παιχνιδιών και διαθέτουν ισχυρές δεξιότητες προγραμματισμού υπολογιστών και γνώση των μηχανών παιχνιδιών. Οι προγραμματιστές παιχνιδιών καθορίζουν τον κώδικα που δίνει δύναμη στα αγαπημένα μας παιχνίδια. Στη δουλειά τους, συνήθως οι game developers είναι μέρος μιας συνεργατικής δημιουργικής ομάδας που περιλαμβάνει σχεδιαστές και καλλιτέχνες βιντεοπαιχνιδιών. Η εργασία είναι κυρίως στον τομέα του προγραμματισμού, η οποία λέει στον υπολογιστή ή το σύστημα τι να κάνει για το παιχνίδι που θα παιχτεί. Οι προγραμματιστές βιντεοπαιχνιδιών μπορεί να σχεδιάσουν βασικές λειτουργίες για τα παιχνίδια, να επιβλέπουν τις δοκιμές και να πραγματοποιούν κριτικές σχεδιασμού. Θα μπορούσαν επίσης να εργάζονται στην παραγωγή, την καλλιτεχνική ιδέα και στο ίδιο το παιχνίδι. Αυτή η καριέρα επιτρέπει μεγάλη δημιουργικότητα, αλλά ο ανταγωνισμός για θέσεις εργασίας είναι έντονος. Αυτοί οι επαγγελματίες έχουν σήμερα μεγάλη ζήτηση και ο μέσος μισθός ενός προγραμματιστή βιντεοπαιχνιδιών είναι πολύ πάνω από τον μέσο όρο, περίπου στα $89.000 ετησίως. Παρόμοια με άλλες δημιουργικές βιομηχανίες, όπου οι επαγγελματίες πρέπει να δημιουργήσουν ένα ψηφιακό προϊόν εργασίας, η ανάπτυξη βιντεοπαιχνιδιών αποτελεί συνδυασμό αναλυτικών και δημιουργικών δεξιοτήτων. Πρέπει να συνεργαστούν για να αναπτύξουν ή να προωθήσουν μια ιδέα για ένα παιχνίδι, ενώ ακολουθούν τα χρονοδιαγράμματα του έργου, επικοινωνούν με τα μέλη της ομάδας και εργάζονται με προϋπολογισμό. Αυτοί οι επαγγελματίες βασίζονται στην ικανότητα να αξιοποιούν τη δημιουργικότητά τους, να επικοινωνούν αποτελεσματικά με τους άλλους και να παραμένουν ενήμεροι. Ποια είναι όμως τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσει κάποιος για να γίνει video game developer? Οι περισσότεροι προγραμματιστές βιντεοπαιχνιδιών έχουν επίσημη εκπαίδευση με τουλάχιστον ένα πτυχίο. Οι εργοδότες τείνουν να προτιμούν υποψήφιους που έχουν ολοκληρώσει τετραετή φοιτηση, καθώς διαθέτουν μια πιο σε βάθος επιστημονική βάση που είναι απαραίτητη για την ανάπτυξη παιχνιδιών. Ενώ η παρακολούθηση μιας τετραετούς φοιτησης πλήρους απασχόλησης είναι ο πιο καθιερωμένος τρόπος για να αποκτήσετε εκπαίδευση προγραμματιστή σε βιντεοπαιχνίδια, μπορείτε επίσης να λάβετε αντίστοιχη εκπαίδευση παρακολουθώντας ένα διαπιστευμένο διαδικτυακό πρόγραμμα. Οι δημοφιλείς ειδικότητες για προγραμματιστές βιντεοπαιχνιδιών είναι η επιστήμη των υπολογιστών και η μηχανική υπολογιστών. Τα μαθήματα μπορεί να καλύπτουν γλώσσες C#, C++, Perl, τρισδιάστατα γραφικά υπολογιστών, λογισμούς, αλγόριθμους παιχνιδιών, αντικειμενοστρεφή σχεδιασμό και βασικές αρχές δικτύου. Ορισμένα μαθήματα περιλαμβάνουν επίσης εκπαίδευση με Unity 3D, Unreal Engine και άλλες μηχανές βιντεοπαιχνιδιών. Αυτή η εκπαίδευση θα βοηθήσει επίσης να αναπτύξετε τις ικανότητές σας για κριτική σκέψη και επίλυση προβλημάτων και την ικανότητά σας να αναλαμβάνετε την ποιότητα και την ανάλυση λειτουργιών. Για να γίνετε προγραμματιστής βιντεοπαιχνιδιών, χρειάζονται καλές δεξιότητες προγραμματισμού, για τις οποίες μια βασική γνώση μαθηματικών και φυσικής είναι επίσης απαραίτητη. Χρειάζεστε μαθηματικές δεξιότητες για να δημιουργήσετε εξισώσεις που μπορούν να κατευθύνουν τα συστήματα υπολογιστών να λειτουργούν με συγκεκριμένους τρόπους. Για παράδειγμα, για προγραμματισμό κινουμένων σχεδίων, πρέπει να γνωρίζετε το λογισμό, την τριγωνομετρία και τη γραμμική άλγευρα. Επίσης, η γνώση της φυσικής μπορεί να σας βοηθήσει να κατανοήσετε έννοιες όπως η μάζα, η αδράνεια και η θερμοδυναμική. Ενώ οι μηχανές φυσικής, γραφικών και φωτισμού που προσφέρονται από εξέχουσες πλατφόρμες ανάπτυξης παιχνιδιών έχουν διευκολύνει τα πράγματα για τους προγραμματιστές βιντεοπαιχνιδιών, θα πρέπει να ενισχύσετε τις μαθηματικές και φυσικές σας δεξιότητες. Για την ανάπτυξη βιντεοπαιχνιδιών είναι απαραίτητη μία σε βάθος εκπαίδευση στη γραμμική άλγευρα, τους βασικούς αλγόριθμους, την τριγωνομετρία και τη γεωμετρία. Θα βοηθήσει επίσης η γνώση λογισμών, στατιστικών, συνδυαστικών, φυσικής, θεωρίας παιχνιδιών
και αλγόριθμων τεχνητής νοημοσύνης. Οι προγραμματιστές βιντεοπαιχνιδιών χρειάζονται ικανότητες στη τεχνολογία hardware και γνώσεις C, C#, C++, Java, Python, Lua και άλλων γλωσσών προγραμματισμού για να γράψουν κώδικα που θα δημιουργήσει τα πάντα για το παιχνίδι. Παρόλο που πιθανότατα είναι γνώσεις που αποκτώνται ως μέρος του πτυχίου, καλό είναι να εμπλουτίζετε τις γνώσεις παρακολουθώντας σεμινάρια, βίντεο και μαθήματα. Μπορεί να είναι επίσης επωφελές να έχετε εμπειρία στη χρήση MySQL, Oracle ή MS SQL για ανάπτυξη βάσης δεδομένων. Θα πρέπει επίσης να γνωρίζετε την εφαρμογή backend διακομιστή και να γνωρίζετε τις αλλαγές στην αρχιτεκτονική του συστήματος. Δεδομένου ότι υπάρχουν συνεχείς ενημερώσεις συστήματος, θα πρέπει να ακολουθήσετε μια δυναμική προσέγγιση στο σχεδιασμό, τον προγραμματισμό και τη δομή για να συμβαδίσετε. Τα περισσότερα στούντιο παιχνιδιών προσλαμβάνουν συγγραφείς για να δημιουργούν πρωτότυπες ιστορίες ή νέες προσαρμογές των υφιστάμενων κόμιξ, μυθιστορημάτων, ταινιών και ούτω καθεξής. Ωστόσο, θα βοηθήσει τους προγραμματιστές παιχνιδιών να γνωρίσουν τις γραμμικές και μη γραμμικές τεχνικές αφήγησης. Σε μια γραμμική ιστορία, οι ενέργειες των παικτών οδηγούν την ιστορία προς τα εμπρός, ενώ σε μη γραμμικά παιχνίδια, οι ενέργειες που κάνουν οι παίκτες θα καθορίσουν πώς θα εξελιχθεί η ιστορία. Η κατανόηση του τρόπου με τον οποίο οι ιστορίες αναπτύσσονται και φτάνουν σε ένα ικανοποιητικό τέλος μπορεί να σας δώσει μια πολύ αναγκαία προοπτική για να γράψετε τον ολοένα και πιο περίπλοκο κώδικα που είναι απαραίτητος για τέτοιες ιστορίες. Το ξεκίνημα στη βιομηχανία των βιντεοπαιχνιδιών μπορεί να είναι δύσκολο για τους νεοεισερχόμενους. Εάν έχετε προηγμένες δεξιότητες και ένα πολύ καλό χαρτοφυλάκιο, ίσως μπορείτε να βρείτε δουλειά αμέσως σε ένα μεγάλο στούντιο βιντεοπαιχνιδιών. Διαφορετικά, θα βοηθήσει πρώτα να αποκτήσετε πρακτική εξάσκηση και να εργαστείτε σε θέσεις αρχικού επίπεδου σε μικρότερα στούντιο. Θα είναι ευκολότερο να προχωρήσετε την καριέρα σας μόλις αποκτήσετε την απαραίτητη εργασιακή εμπειρία και έχετε ένα πιο εκτεταμένο χαρτοφυλάκιο ανάπτυξης παιχνιδιών. Ο ανταγωνισμός στον χώρο εργασίας είναι συχνά έντονος στη βιομηχανία παιχνιδιών, οπότε συνεχίστε να βελτιώνετε τις δεξιότητές σας στον προγραμματισμό και να είστε προετοιμασμένοι για πολύωρη εργασία. Μείνετε ενημερωμένοι για τις τάσεις και τις εξελίξεις του κλάδου, παρακολουθήστε σεμινάρια και συνέδρια βιντεοπαιχνιδιών και συνδεθείτε με επαγγελματίες του κλάδου. Επίσης, μπορείτε να συμμετέχετε σε φόρουμ διαδικτυακών παιχνιδιών, να κάνετε ερωτήσεις σχετικά με το πώς να γίνετε προγραμματιστής βιντεοπαιχνιδιών και να βοηθήσετε τους άλλους με τις πληροφορίες που έχετε εσείς. Η δικτύωση με συναδέλφους προγραμματιστές και άλλους επαγγελματίες του κλάδου μπορεί να σας βοηθήσει με τους στόχους εξέλιξης της σταδιοδρομίας σας. Οι εσωτερικοί γνώστες συχνά γνωρίζουν νέες θέσεις εργασίας ή ευκαιρίες που μερικές φορές δεν εμφανίζονται ποτέ σε αγγελίες τακτικών θέσεων εργασίας. Επιπλέον, μπορούν να σας γράψουν μια συστατική επιστολή ή να σας δώσουν πολύτιμες συμβουλές για να αυξήσετε τις πιθανότητες έβρεσης εργασίας. Η εργασία στον τομέα ανάπτυξης βιντεοπαιχνιδιών μπορεί να είναι μια δημιουργική και εκπληκτική καριέρα. Μπορείτε να εργαστείτε για ένα μεγάλο στούντιο video games, για μικρότερα στούντιο ή ακόμα και ως ανεξάρτητος προγραμματιστής. Λάβετε υπόψη σας ότι τα βιντεοπαιχνίδια μπορεί να είναι ακριβά και χρονοβόρα στην παραγωγή, την αποστολή και την αγορά και ο ανταγωνισμός είναι έντονος. Ωστόσο, είναι μια βιομηχανία που συνεχώς αναπτύσσεται, αφού οι χρήστες πάντα θα αναζητούν τη συγκίνηση που τους προσφέρει ένα καλό βιντεοπαιχνίδι.